Σκεφτείτε λίγο το αστείο της ιστορίας ποιο είναι. Είναι κάποιοι τύποι οι οποίοι μαζεύονται, οι οποίοι σαν 5 χρονών φωνάζουν γιούπι και συνθήματα και τέτοια. για άτομα τα οποία απλά κλωτσάνε μια μπάλα και βγάζουν εκατομμύρια. Σημερινό βίντεο έχει θέμα γιατί το να ασχολείσαι με ομάδες είναι όχι μόνο ηλίθιο, αλλά και αντιπαραγωγικό. Ναι, εντάξει, να πούμε ότι μας ήρθε η ιδέα για αυτό το θέμα, διότι βλέπουμε πολύ κόσμο, ειδικά στις ηλικίες μας, 20-25 χρονών εκεί πέρα, που ασχολείται σε φανατικό επίπεδο, χωρίς να υπολογίζει κάποια πράγματα. Αν το σκεφτούμε λίγο πιο διαφορετικά και δούμε τη μεγάλη εικόνα, τι θα δούμε? Ότι ο περισσότερος κόσμος, άντρες κυρίως, γιατί αυτό το σπορ αντρικό είναι, το βλέπει πολύ συναισθηματικά και πιστεύει ότι με το να βγάζει έτσι το άχτι του με μια ομάδα θα κερδίσει κάτι, ενώ πρακτικά χάνει κυρίως λεφτά και χρόνο σε κάτι που δεν το αποφέρει πίσω τίποτα. Νομίζω το λέω πολύ απλά. Σκεφτείτε λίγο το αστείο της ιστορίας ποιο είναι. Είναι κάποιοι τύποι οι οποίοι μαζεύονται, οι οποίοι σαν 5 χρονών φωνάζουν γιούπι και συνθήματα και τέτοια. για άτομα τα οποία απλά κλωτσάνε μια μπάλα και βγάζουν εκατομμύρια. Και οι άλλοι έχουν δώσει τα τελευταία λεφτά για το ενίκιό τους για να πάνε να αγοράσουν διαρκείας για έναν ο οποίος βγάζει εκατομμύρια. Και εκεί δεν έχουν φράγκο στην τσέπη. Αν τους γυρίσουν ανάποδα θα πέφτουν 10 λεπτά. Φαντάσου δηλαδή να δίνεις ενέργεια, τον κόπο σου και λεφτά σε ένα πράγμα το οποίο δεν σου αποφέρει πίσω κάτι σημαντικό. Το μόνο που σου αποφέρει είναι, τι να πούμε, ότι απλά βγάζεις το άκτη σου. Το μόνο το οποίο θα σου φέρει είναι μπλεξίματα. Μπλεξίματα, τζάμπα στην αχώρια για το τίποτα. Δηλαδή, έχασε η ομάδα μου, πω, νιώθω χάλια. Είναι πολύ έτσι. Είναι πολλοί τύποι οι οποίοι θα του δει π.χ. Κυριακή βράδυ, γιατί συνήθως τότε είναι τα ντέρμπι τώρα. Κυριακή ή και Πέμπτη Champions League και Europa League και τέτοια. Και είναι ένα εξαιρετικό εργαλείο για άτομα τα οποία δεν έχουν επικοινωνιακές δεξιότητες για να μπορέσουν να πιάσουν συζήτηση με έναν άλλον στο γραφείο το πρωί το θέμα της μπάλας. Επειδή δεν έχουν τι άλλο να συζητήσουν, δεν μπορούν να ξεκινήσουν μια κουβέντα, θα σου πούνε επιχειρητές στο μάσχας, όχι δεν το είδα. Ναι, θα πω ένα hot take βασικά. Άμα ασχολείσαι πάρα πολύ φανατικά ή αν όχι τόσο φανατικά σε μεγάλο επίπεδο που να ξοδεύεις πολύ χρόνο και λεφτά με αυτά τα πράγματα, τότε σημαίνει ότι δεν ασχολείσαι σοβαρά με τη ζωή σου. Σκεφτείτε το λίγο, δείτε το λίγο διαφορετικά, μην βλέπετε το δέντρο, δείτε το δάσος. Δεν αξίζει, παροιμίες, σωστά, δεν αξίζει να χαλιέσαι για αυτά τα πράγματα. Δεν σου φέρνει λεφτά, χάνεις μόνο λεφτά και χρόνο που δεν γυρνάει ο χρόνος πίσω. Οπότε και στην τελική και να χάσει η ομάδα σου δεν πρέπει να σε ενδιαφέρει. Άμα δεν το βλέπεις τελείως επιχειρηματικά, δεν υπάρχει λόγος να το κάνεις. Δεν είσαι επαγγελματίας. Ακριβώς, γιατί στην τελική όλοι αυτοί οι μεγάλοι επενδυτές είναι επιχειρηματίες. Λεφτά θέλουν να βγάλουν, δεν τους ενδιαφέρει ο κόσμος τι λέει, τι κάνει. Δεν τους ενδιαφέρει καθόλου. Λεφτά θέλουν να βγάλουν. Οι περισσότεροι δεν το καταλαβαίνουν αυτό ή κάνουν ότι το καταλαβαίνουν. Και εντάξει, τώρα δώσαμε και ένα λίγο πιο σαρκαστικό ύφος στο βίντεο, αλλά είναι ένα όντως τραγικό λίγο θέμα, γιατί ειδικά στην Ελλάδα τα φαινόμενα του χουλιγκανισμού έχουν πάει σε άλλο επίπεδο. Μην θυμηθούμε παλιότερα γεγονότα τώρα τα οποία έχουν στιγματίσει το Πανελλήνιο. Ναι. Με μαλακίες που έχουν συμβεί γύρω από το γήπεδο και όλα τα πανεμφερία. Ναι, και σκηνικά επίσης γίνονται, οπότε προσοχή με αυτά. Απλά για να μην το κακοχαρακτηρίσουμε τελείως. Άλλο να είσαι φίλαθλος και άλλο να είσαι βασικά. Πέρα από αυτό, να πούμε και έστω ένα θετικό. Τουλάχιστον το δέχομαι από την άποψη ότι μπορεί μια φορά στο τρίμηνο, το μήνα να πας γήπεδο με την παρέα σου, τουλάχιστον έτσι λίγο να ξεσκάσεις. Αλλά όχι σε συνδέσμους, όχι σε φανατισμό, όχι σε σκηνικά, όχι σε τόσο μεγάλο οπαδισμό. Ή τουλάχιστον θα πεις ότι θα δω την εθνική με την παρέα, με την οικογένεια. Αυτό είναι τουλάχιστον κάτι διαφορετικό, διότι εκεί πέρα δεν υπάρχει ο χουλιγκανισμός, το να σκάσεις πάνω στον άλλον χωρίς λόγο, οπότε είναι κάτι διαφορετικό. Αυτά από εμάς. Αυτά. Λίγα να είστε λόγια. φανατισμένοι μόνο με το True Growth Talks, εκεί το επιτρέπουμε. Εκεί είναι τρελός φανατισμός. Μην κάνουμε και κανένα drop, κανένα merch και έχουμε άλλα. Οπότε καλά, καλή συνέχεια.